θέμα έγκριση παρατηρήσεων επί πεδίου απευθείας σύμβαση για το έργο Αρδευτικό Σύστημα Αμμοδέου μέσω σύμπραξη δημοσίου και ιδιωτικού τομέα. Λοιπόν, ο κύριος Κραμίδης, μας έχει αποστείλει το ΙΠΑΤ, το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης, ένα σχέδιο σύμβασης, ένα συμφωνητικό εμπάση περιπτώσει για την κατασκευή του αρδευτικού δικτύου στην περιοχή του Αλμοπαίου ποταμού και εκεί που αργότερα θα γίνει μετά από χρόνια η κατασκευή του φράγματος του Αλμοπαίου. Με τον κύριο Κραμίδη, με την υπηρεσία, είδαμε το σχέδιο το οποίο έχει στείλει η σχετική υπηρεσία του ΙΠΑΤ. Έχουμε κάποιες στάσεις ή τροποποιήσεις, παρατηρήσεις επ' αυτού, ειδικά όσον αφορά την κατανάλωση του ρεύματος. Νομίζω ότι έτσι όπως θα εισηγείτε και έτσι όπως έχει κοινοποιηθεί το έγγραφο της υπηρεσίας, τα έχετε μελετήσει, τα έχετε δει. Είναι και ο κύριος Κραμίδης εδώ, αν θέλει να πει δύο κουβέντες σχετικά με τις προτάσεις που κάνουμε εμείς για την αλλαγή του συμφωνητικού. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Πρόκειται για ένα σχέδιο σύμβασης το οποίο θα υπογραφεί μεταξύ του φορέα που θα αναλάβει να κατασκευάσει το δίκτυο του Αμμοπαίου και του Δήμου Φέρας, του Δήμου Σκύβερας και του ΒΟΕΒ. Μέσα σε αυτό το σχέδιο της σύμβασης προβλέπονται κάποιες ρυθμίσεις ότι τέλος πάντων κάποιες καταστάσεις μεταξύ του φορέα, του ιδιωτικού φορέα που θα αναλάβει το έργο, μαζί με τους αρμόδιους αρνητικούς φορείς όπως ονομαζόμαστε, οι δύο, Δήμου και ο ΒΟΕΒ. Μέσα σε αυτό λοιπόν, όπως το διαβάσαμε, βρήκαμε κάποια θέματα τα οποία θεωρούμε ότι δεν είναι προς όφελος του Δήμου. Όπως προβλέπει το σχέδιο ότι θα παραχωρηθούν κάποιες γεωτρήσεις, 35 γεωτρήσεις, 34 γεωτρήσεις από το Δήμο Σκύδρας στο νέο φορέα, προκειμένου να συμπληρώνει 12 δεξαμενές αναρρύθμισης και το ρεύμα θα το πληρώνουμε εμείς. Που θα είναι, δεν θα περιορίζεται μονάχα κατά την αρδευτική περίοδο που εμείς φέτος ας πούμε γνωρίσαμε από 1η Ιουνίου μέχρι 15 Σεπτεμβρίου, αλλά θα είναι όλο τον χρόνο να χρησιμοποιείτε το νερό για να πληρώνετε για να γίνει τέλος πάντων πληρωμένο το δίκτυο του Αλμοπαίου. Ένα θέμα λοιπόν εμείς αυτό που είπαμε είναι ότι να αναλάβουμε το κόστος όπως το έχουμε τώρα, δηλαδή κατά την αρδευτική περίοδο που έχει τις μεγαλύτερες ανάγκες. Στο υπόλοιπο του χρόνου ας το αναλάβει ο ιδιωτικός φορέας που θα έχει και την κατασκευή και λειτουργία του έργου. Ένα δεύτερο θέμα το οποίο είδαμε ήταν αφορά ότι στην περίπτωση από βανδαλισμό ή καταστροφή του δικτύου θα πρέπει ο Δήμος να ενημερώνει το φορέα ποιοι είναι οι χρήστες. Αποτελεί για μένα έχει μια ασάφεια. Δηλαδή, τι να σου πούμε, το έκανε εκείνος. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς θα ενημερώνουμε τους χρήστες. Ίσως να αφορά ποια παροχή έχει καταστραφεί για να βγάζει ένα κοστολόγιο. Αλλά έτσι όπως είναι διατυπωμένο, είναι σαν να. Δεν μπορώ να το καταλάβω. Εμείς αντιπροτείνουμε δηλαδή την αναφορά συγκεκριμένης όχι χρήστη ή μισθωτή ή οτιδήποτε άλλο. Μέσα αυτά δεν μπορούμε να τα γνωρίσουμε. Επίσης, ένα άλλο. Μέσα στη σύμβαση γράφει θα πρέπει να εξασφαλίσουμε την προσβασιμότητα σε ερωτημάτια ιδιωτών. Και μάλιστα χαρακτηριστικά λέει να τους αναγκάζουμε κατά κάποιο τρόπο να μην φέρουν αντίρρηση σε ό,τι εργασίες κάνει ο ιδιωτικός φορέας. Αυτό δεν μπορεί να γίνει. Δεν μπορούμε σε ένα ιδιωτικό χώρο, άμα γίνει μια καταστροφή, μια γεώτρηση, ένα δίκτυο, πώς θα τους πούμε εμείς ότι δεν φταίει ο ιδιωτικός φορέας, πώς μπορούμε να τους υιοθετήσουμε. Και τέλος, μέσα στην σύμβαση αναγράφει ότι μετά το πέρας του δικτύου, όταν θα ολοκληρωθεί το δίκτυο, αυτοί θα αναλάβουν τη λειτουργία των γεωτρήσεων για να γεμίζουν τις δεξαμενές που θα κατασκευάσουν. Μετά το πέρας λοιπόν του τέτοιου, σιγά σιγά αυτοί θα αρχίσουν να σταδιακά να βγάζουν ό,τι υλικό έχουμε μέσα στις γεωτρήσεις που τους δώσαμε και θα τις καθιστούν ανενεργές. Λέει σε ένα σημείο της σύμβασης. Μετά λέει ότι οι γεωτρήσεις θα μας παραδοθούν σε καλή κατάσταση. Και στο τέλος λέει
ότι μπορούμε να κάνουμε έτοιμα προς τον Ιδρυτικό Φορέα για καινούργιες παροχές, για καινούργιες συγγνώμες και υπεροληψίας. Αυτά τα τρία δεν συνάδουν μεταξύ, δεν είναι έτσι νομοθεσία. Τέλος πάντων, εμείς προτείναμε αυτές οι ιδιωτικές διοτρήσεις να μας παραδοθούν πράγματι σε καλή κατάσταση, εφόσον θα τις αναβαθμίσουμε. Παράλληλα, επειδή τόσος κόσμος έχει ιδιωτικές διοτρήσεις και επειδή πάντα υπάρχει το ενδεχόμενο να μην λειτουργήσει, να υπάρχει ένα πρόβλημα με το αντεκτικό δίκτυο, όσο καλά φτιαγμένο κάνει, μπορεί κάποια στιγμή να μην λειτουργήσει. Να παραμείνουν και αυτές με το ελάχιστο δυνατό ποσότητα νερού που τους δίνουν γεύση υδάτων, προκειμένου σε μια περίπτωση ανάγκης να χρησιμοποιήσουν οι άνθρωποι που βλέπουμε τι γίνεται, δεν έχει βροχές και μπορεί να μην μπορούν να αποκτήσουν και να έχουν την παραγωγή τους. Να μην μπορούν δηλαδή να πάρουν όλη τη χρονιά να καταλήξουν να μην έχουν καθόλου παραγωγή. Και τελευταίο, γιατί το είχαμε τονίσει αυτό, γιατί είχαν έρθει τον Μάρτιο ή τον Απρίλιο οι υπάλληλοι του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης μαζί με όλες τις μεγάλες επιχειρήσεις οι οποίες έχουν ενδιαφερθεί για την κατασκευή του αντεκτικού δικτύου και τους πήγαμε μαζί με τον συνάδελφο τον κ. Φιλούκατζη σε όλα τα μέρη που μας ζητήσανε, επειδή νομίζω έτσι από τα λεγόμενά τους όλων ότι δεν έχουν επισκεφτεί ακόμα την περιοχή και θεωρούν ότι το δίκτυο θα περάσει από μέρη τα οποία θεωρούν ότι είναι δρόμοι, αλλά μπορεί να μην είναι δρόμοι, καταρχάς να ζητήσουν την άδεια του Δήμου προκειμένου να κατασταθούν, να καταστήσουν την εργολαβία τους στον, πάνω στον αγροτικό δρόμο και δεύτερον να αποσαφινιστεί, γιατί κάποιος λέει ότι οι δρόμοι είναι μπαζωμένα ρέματα, τα οποία δεν μπορούν, το ρέμα δεν χάνει την ιδιότητά του, επομένως δεν μπορούν να περάσουν από εκεί πέρα και να κάνουν το έργο τους. Αυτά προτείναμε εμείς. Τώρα, εφόσον έχετε διαβάσει και, και το σχέδιο του Δήμου, ποιο φάνος θα πω. Το όφελο του Δήμου. Αυτοί θα κατασκευάσουμε το έργο. Το κατασκευάζουμε σε δύο στάδια. Έχει 12 περιοχές, ας πούμε. Η διάρκεια σύμβασης είναι 36 μήνες. Πού έχει 12 περιοχές, σε όλη την Ελλάδα. Σε όλη την Ελλάδα, 12 περιοχές στους Δήμους Πέλλας και Σκύδρας. Το χωρίσαμε σε 12. Αντιλιοστάσια. Όχι, δεν προστάσαμε παραπάνω. Ζώνες, 12 ζώνες. 12 ζώνες. Τους πρώτους 18 μήνες από τους 36 θα κατασκευάσουν τις 4 ζώνες και τις υπόλοιπους. Όταν το κατασκευάσουμε λοιπόν, τη διαχείριση του νερού την έχουμε εμείς. Αυτή έχει μονάχα τη λειτουργία του αντιδυτικού δικτύου. Και ό,τι βλάβη βέβαια γίνει, οτιδήποτε βλάβη γίνει, όχι εκείνη. Στο αντεκτικό δίκτυο το καινούριο. Τα ωφέλη του Δήμου ποια είναι. Λοιπόν, έχουμε πρόβλημα με την άδεση. Εμείς έχουμε πρόβλημα με την άδεση. Θα γίνει, μισό λεπτό. Τι θα γίνει. Το φράγμα. Αφού δεν θα φέρουμε το φράγμα νερό. Μέχρι να γίνει το φράγμα. Το φράγμα μπορεί να μην γίνει ποτέ, λέω. Το όφελος για τον Δήμο, όταν θα κατασκευαστεί πλήρως το έργο και θα είναι και το φράγμα και το αντεκτικό δίκτυο, θα είναι ότι θα παίρνουμε το νερό. Δεν θα λειτουργούν οι πλέον ιδιοκτήσεις. Με κατάκληση. Θα γίνει με την παρετικά, θα κατεβαίνουν παρετικά και θα το χρησιμοποιούμε εμείς. Όταν γίνει το φράγμα. Όταν θα γίνει το φράγμα. Όταν γίνει το φράγμα. Το θέμα, γιατί λέμε. Γιατί... Είναι δεξαμένες. Οι δεξαμένες όμως ποιο είναι το θέμα. Μέχρι να γίνει. Οι δεξαμένες θα είναι από 7.500 μέχρι 12.000 κιλικά. Αυτές πρέπει να είναι γεμάτες στη συνέχεια. Οι πομόνες λειτουργούν συγκεκριμένο χρόνο το διάστημα τώρα. Οι υπομονές χρησιμοποιούν τώρα 4-5 μήνες. Αυτοί θέλουν 12 μήνες να λειτουργεί, να είναι γεμάτο το φράγμα συνέχεια. Που σημαίνει να είναι συγγνώμη το αδερφικό σου τώρα. Που σημαίνει οι δεξαμενές πρέπει να είναι συνέχεια γεμάτες, που σημαίνει το δίκτυο για να έχει συνέχεια νερό το δίκτυο. Γι' αυτό λέμε ότι θα υπερδιπλασιαστεί το κόστος και δεν νομίζω ότι μπορεί να είναι προς όφελος του. Συγγνώμη, άμα δεν προτείνει, δεν θα φέρει το νερό γεμάτο. Αφού το χειμώνα δεν θα φέρει το νερό. Δεν έχω καμία με δεν ξέρω πού μας λένε τα νερά. Προς τη στιγμή, αυτή τη στιγμή, το μόνο που μας είπαν να ρωτήσουμε κάτι. Αυτό πόσα χωριά θα εξυπηρετήσει από το Δήμο μας. Όλα τα χωριά για μην ξεχνάμε. Όχι, από το Δήμο Σκύδρας και Δήμο Πέλλας. Από την Τάφρα της Τάφρας.
από την τάφη δεν έχουμε πρόβλημα με άρνηση εμείς τώρα. Το ξέρω, αλλά. Από την τάφη τη τέξη. Έχουμε πρόβλημα με άρνηση. Προφήτη Καλιάνη, ο Μάνταλο, ο Χάλι, Καλύπτωση, ο Χάλι, ο Δάφνη. Αρσένη, Περκάτο. Το νερό είναι εμείς στην κρίση. Το αναβάλουμε σήμερα το θέμα, γιατί θεωρώ ότι είναι ένα θέμα μείζωνος σημασίας, είναι ένα υποπνοής, θα πρέπει, δεν είναι ένα θέμα που το φέρνουμε σήμερα, έχουμε τρεις μέρες στα χέρια μας την εισήγηση, ποιος πρόλαβε, ποιος διάβασε, γιατί δεν ξέρω αν διαβάσατε συνάδελφοι, είδατε, έχετε άποψη και μόνο εγώ δεν έχω ολοκληρωμένη άποψη. Εγώ έκανα μία εξερεύνηση στο διαδίκτυο. Έχω δει εδώ ότι το φράγμα αλμοπαίου και τα φωτοβολταϊκά των αρνητικών, οι πρώτοι στόχοι της ΔΕΗ και της ΔΕΑ και λένε ότι ετοιμάζονται ολοταχώς να καταφύγουν σε διαγωνισμό του στις για το νερό, γιατί προφανώς θέλουν να εγκυοποιηθούν αυτό που λέει ο κύριος Σταματέλος και να τα δώσουν στο Προεδρείο αυτά. Αυτά είναι τώρα άρθρα από το 2022, έτσι. Έχω εδώ πέρα και την πρόταση που κατέθεσε ο κύριος Σταμενίτης του κυρίου Κακολίδη, που έχει μία εκτενή αναφορά για το φράγμα αλμοπαίου, που αρχίζει... Γίνεται μία αναφορά επίσης ότι για την κατασκευή του φράγματος του αλμοπαίου και επίσης δίνεται λίγο μία πολύ σημαντική αναφορά για τα πλημμυρικά φαινόμενα. Θα πρέπει και αυτό να το λάβουν υπόψη. Πάρτε λίγο για αυτό το έργο. Επίσης, έρχεται μία σύμβαση που για κάθε τι χαλαρό ορίζουμε δικηγόρο και για αυτό εδώ πέρα που δεν ξέρουμε για πόσα χρόνια θα μας δεσμεύσει. Τι αποτελέσματα θα έχει, αν ο Δήμος πραγματικά θα έχει κέρδος ή όχι, θέλετε να αποφασίσουμε χωρίς να έχουμε εκτενή εικόνα. Αν το Θοδωρή είναι περιβαλλοντολόγο, τον ψάξει ο Θοδωρή, δηλαδή πρέπει να τον ψάξει δικηγόρο. Ο Θοδωρή θα πρέπει να δει. Ο Θοδωρή δεν κάνει αυτό. Θα πρέπει όμως εμείς να τον προστατεύσουμε. Δεν κατηγοράω τον Θοδωρή. Είπε η Μαρία ότι το δώσαμε σε δικηγόρο και λέω εγώ ο Θοδωρής θα φτάσει να ψηφίσει. Δεν μας ακούνε, αυτό είναι, δεν είπα κάτι άλλο. Μα δεν διαφωνούμε εμείς. Πάνω στις παρατηρήσεις που θα θέσουμε εμείς, δεν θα δημιουργηθεί μια σύμβαση την οποία θα κληθούμε να υπογράψουμε. Από ό,τι γνωρίζω, που μίλησα με την κυρία Καλετζή, αυτές μας αφήνανε εμάς για να κάνουμε τις παρατηρήσεις μας, προκειμένου όταν θα βγει ο ανάδοχος, όπως δει τους δει το ΙΣ, θα μας στείλουν και το τελικό σχέδιο να υπογράψουμε. Πολύ ωραία. Αυτό έχω μιλήσει εγώ με το Υπουργείο. Τώρα, τι άλλο να ρωτήσω. Εμείς δεν ψηφίζουμε εδώ.
Παρατηρήσεις, κάνουμε τώρα παρατηρήσεις. Πάνω σε αυτό που μας στείλανε. Να δούμε λίγο εξενέστερα τις παρατηρήσεις. Αυτό λέμε. Δεν αμφισβητούμε εσάς προς Θεού. Προς Θεού. Απλά θέλουμε και το κομμάτι το δικό σας να είναι καλυμμένο. Δηλαδή, τι γίνεται κάτι. Χτυπάει μια κυρία με ένα ποδήλατο. Ορίζουμε δικηγόρο. Να χαρώ εγώ. Σε αυτό το θέμα που είναι ένα έργο πνοής που θα λύσει θέματα. Που μπορεί να δημιουργήσει κάποιες επικινδυνότητες με τις πλημμύρες που θα πάει το φράγμα. Σε πόσα λεπτά μέσα θα πνιγεί η καλή. Δηλαδή να τα λάβουμε λίγο όλα υπόψη. Δεν μιλάμε για φράγμα. Έτσι στα λόγια μου τώρα. Ο δικηγόρος αυτή τη φάση χρειάζεται ένας περιβαλλοντολόγος. Ένας οτιδήποτε άλλο που να έχει σχέση. Γιατί κινδυνολογούμε έτσι. Δεν μιλάμε για το φράγμα και να μιλάμε για πλημμυρικά φαινόμενα. Μιλάμε για το αρπευτικό δίκτυο. Όπως κάνουμε αρπευτικά δίκτυα. Δεν θα πλημμυρίσει σε πόσα λεπτά η καλή. Τι λέμε τώρα. Αυτό που θα υπογράψουμε και εμεί. Λοιπόν, ακούστε με λίγο. Πείτε μα αυτά τα έγγραφα που καταθέσετε, τι λέει ο κύριος Σταμενίτης. Τι αναφέρει. Ο κύριος Σταμενίτης καταθέτει, είπα πρώτα στον κύριο Κακουλίδη. Είναι 15 σελίδες. Εσύ θα διαβάσατε προφανώ. Τι γράφει, πείτε μα. Οντολογίες τι λέει ο κύριος Σταμενίτης. Λένε το φράγμα νομέου. Άντε ξανά για το φράγμα. Εμείς το φράγμα αποφασίζουμε. Αρνευτικό δίκτυο λέμε, κύριε Παπαδοπούλου. Εμείς αποφασίζουμε για το φράγμα. Το αρνευτικό δίκτυο. Από πού θα. Από η μία νερά. Κύριε Γραμμίδη, δεν το κατάλαβε κύριε Παπαδοπούλου. Εξηγήστε σας παρακαλώ για το φράγμα, μιλάμε για την κατασκευή του φράγματος. Ή για το αρνευτικό δίκτυο. Από πού θα παίρνει το νερό, κύριε Δημαρχέ. Από μόνος. Δεν μιλάμε για την κατασκευή του φράγματος. Λίγο να το αποσαφηρίσω. Μέχρι την κατασκευή του φράγματος θα δημιουργηθούν 12 αναρχιστικές δεξαμενές, οι οποίες θα γεμίζουν από γύρω στις 80 γεωτρήσεις του Δήμου Πέρας και του Δήμου Σπέρας, συν αυτό το ένα κανάλι που έχει τέλος πάντων ο ΓΟΕΦ. Αυτές λοιπόν από εκεί θα παίρνουν νερό, θα ρίχνουν στις αναρχιστικές δεξαμενές και από εκεί θα πηγαίνει σε όλο το δίκτυο. Σε όλο το δίκτυο που θα κατασκευαστεί το αρμοδέο. Αυτή τη στιγμή μιλάμε για το αρμοδευτικό δίκτυο. Δεν μας έρχεται. Εγώ τουλάχιστον δεν έχω τίποτα για το φράγμα του αρμοδέου. Κατανοητό. Εγώ όμως απορώ πάλι σε αυτά τα έγγραφα. Τι λέει ο κύριος Σταμενίτης, είναι υφυπουργός αγροτικής ανάπτυξης. Τι λέει, όχι, εσείς τα καταθέσατε, τα διαβάσατε. Τι γράφει. Τι γράφει, πείτε μας. Πείτε μας, τι γράφει. Αναφέρω κυρία Δήμαρχε τι αναφέρει. Για το αρδευτικό αναφέρει, για το φράγμα νοπαίου αναφέρει. Για το αρδευτικό τι αναφέρει. Για είναι κακό, τι είναι καλό. Κατέθεσα 15 σελίδες. Εντάξει, βρήκατε εκτιμώσατε 15 σελίδες. Μπορεί και άσχετες και τις φέρατε χωρίς να ξέρετε τι λέει ο κύριος Σταμενίτης. Γιατί εμείς με τον κύριο Σταμενίτη μιλάμε για αυτό το σχέδιο. Εντάξει, η αρμόδια υπηρεσία που εποπτεύει ο κύριος Σταμενίτης. Είναι σχετική, αυτή εισηγήθηκε αυτό το σχέδιο και εφόσον γίνουν δεκτές οι παρατηρήσεις μας, κύριε Γραμμίδη, μπορούμε να το υπογράψουμε έτσι. Στη συνέχεια, εγώ πρώτα έφερα και στο λέει, είτε και στο σώμα προκειμένου, αν κάποιος έχει κάτι άλλο επιπλέον. Ναι, κάποιος κάτι άλλο επιπλέον όμως, θα πρέπει να έχουμε την ενημέρωση, δηλαδή σήμερα, κακώς φέρατε να πάρουμε απόφαση για αυτό το θέμα. Αυτό σας λέμε και αυτό είναι μια πάγια τακτική που κάνετε κυρία Δήμαρχε. Μας φέρνετε τα θέματα πρωτετελεσμένων χωρίς να έχουμε το χρόνο. Δηλαδή ο νόμος λέει 5 ημέρες, εσείς θέλετε 25. Ο νόμος λέει 5 ημέρες όπου βολεύει. Ναι, όπου βολεύει. Λόγος κάνετε. Ο νόμος λέει να γίνει και η παραλαβή de facto επειδή δεν έχουμε Ιούλιο. Ο νόμος λέει να γίνει η παραλαβή de facto μέχρι τότε. Δεν θέλετε χρονικό διάστημα. Όχι. Εσείς έχετε την νόμιμη προθεσμία που δίνει ο νομοθέτης για να ελέγξετε και να τα ψάξετε. Εκτυπώσατε κάτι, άσχετα ή σχετικά δεν τα ξέρετε ούτε εσείς οι ίδια. Μας τα φέρετε. Εμείς σας λέμε ότι μιλάμε με τον Υπουργό. Εν τω μεταξύ, πολλές φορές εσείς επικαλείστε άλλους Δήμους. Να σας πω ότι ο Δήμος Πέλλας το υπέγραψε έτσι όπως το έφεραν. Έτσι όπως... Κάνουν ορισμένες ελάχιστες, γιατί δεν τρώσαν ελάχιστες αναφορές, αλλαγές, παρατηρήσεις. Απλώς, άμα δείτε στην εισήγηση, το θέμα μάλλον έχει μέσα και το email που λέει μέσα, ότι που αφορά παρακαλώ καταρχάς για τις άμεσες παρατηρήσεις, αν υπάρχουν και ακολούθησε τις προπολογόμενες ενέργειές σας.
Επισημαίνουμε ότι τα χρονικά όρια είναι περιορισμένα. Δεδομένων των ορολογίων που υπάρχουν στο τέλο του Υπουργείου Οικονομική Ανάπτυξη, γι' αυτό το φέραμε. Είτε, να πω λίγο κάτι, είτε περιορισμένα είτε μη τα χρονικά όρια, οι σύμβουλοι έχουν πάρει στο χρονικό πλαίσιο και περιθώριο που ορίζεται από τον νόμο τα θέματα με τις εισηγήσεις για να τα μελετήσουν. Αυτό το χρονικό περιθώριο δίνει ο νόμος και εσείς οφείλετε να προσαρμοστείτε και να το μελετήσετε σε αυτό το διάστημα. Πρώτον. Δεύτερον. Επαναλαμβάνω, εφόσον γίνουν δεκτές αυτές οι παρατηρήσεις, εφόσον γίνουν δεκτές, μπορούμε να το υπογράψουμε. Θεωρητικά, πρέπει να έχουμε βέβαια και μια συνεργασία με το Υπουργείο. Μπορεί να μην έχουμε το περιθώριο να το ξαναφέρουμε για λήψη μέσα. Θεωρητικά, εφόσον έχουμε συνεργασία με το Υπουργείο, αυτά, γιατί έχω στείλει σε έναν που με πήρε ένας κύριος Μπόρης και μου λέει στείλτε μου για να σας απαντήσω. Δεν μου έχει απαντήσει ακόμα. Δεν ξέρω, δηλαδή το ημέρημα ακόμα δεν έχει απαντήσει. Εμείς αυτές τις παρατηρήσεις κάνουμε και εφόσον τύχουν τις αποδοχές, υπογράφουμε και το σχέδιο της σύμβασης. Να ρωτήσω, να πούμε λίγο κάτι για να προηγηθώ. Ποιος πρόσθεται αυτό το από το Υπουργείο. Από το Υπουργείο. Είναι πρόταση και ένα έργο. Δηλαδή είναι ο πρόγραμμα του φράγματος. Αυτές είναι εξαμενές, για να συνεννοηθούμε να καταλάβουμε. Είναι κάτι που θα γίνει πριν το φράγμα. Ναι. Και μετά θα ολοκληρωθεί, θα είναι συνέχεια το φράγμα, έτσι δεν είναι. Ναι. Δηλαδή γίνεται αυτό το πράγμα που σταματήσουμε εμείς. Όχι. Έτσι απλά δεν είναι, παιδιά, για να συνεννοηθούμε. Τι δεν φάνε να μην το σταματήσουμε εμείς. Τι είμαστε εμείς. Θα πάρει απόφαση και δική ουσία. Θα σταματήσουμε ολόκληρο φράγμα. Που είναι το όνειρο. Να κάνουν το φράγμα και μετά να κάνουν τις απολύσεις. Γιατί τις κάνουν. Ανάποδα. Δεν γίνεται αυτό. Πότε γίνεται. Μα δεν γίνεται. Ας ξεκινήσουν το φράγμα και να ξεκινήσουν και το έργο. Γιατί το κάνουν. Τώρα έτσι καμπινό κάνει. Ή συμφωνούμε με την πρόταση του. Έτσι να πάει σε ψήφο. Ή συμφωνούμε με την τελείωση. Ένα και ένα κάνουν την άλλη καθ' το σύντο. Η εισήγηση είναι αυτή η πρόεδρε. Εφόσον το λέμε το Υπουργείο, υπογράφουμε το σύντο. Μα αυτή την πρόταση θα δούμε τις παρατηρήσεις αυτές. Συμφωνούμε. Εγώ συμφωνώ με την πρόταση του. Εγώ συμφωνώ. Αλλά όταν θα υπογραφεί η σύμφαση, θα δούμε τι ποιος θα συμφωνεί. Δεν έβαζε τα εξηγητικά, δεν συμφωνεί. Έλα, συμφωνώ. 14ο θέμα συνάδελφοι προχωράμε. Έγκριση σύσταση επιτροπών.